Γεια σας. Αυτό είναι το δεύτερο βίντεο το οποίο θα κάνω για την υπόθεση Hacker Κοσμοτέ. Στο πρώτο βίντεο αναφέρθηκα σε ζητήματα γενικότερα για το απόρριτο των επικοινωνιών, τη δική μου εμπλοκή και αυτά που έχουν έρθει εις γνώση μου και εις γνώση πολλών για αποφάσεις της ΑΔΑΕ, για την εμπλοκή των γερμανικών μυστικών υπηρεσιών, την BND, σε παρακολουθήσεις ξένων πολιτών και στην Ελλάδα μέσω συστημάτων της Deutsche Telekom κτλ. Όπως ανέφερα στο πρώτο βίντεο και επαναλαμβάνω, μέσα στο 2022 πήγα γύρω στις 40 αποφάσεις της ΑΔΑΕ στην εισαγγελία. Ανάμεσα σε αυτές τις αποφάσεις ήταν και η απόφαση 225 του 2022. Καταρχήν τις πήγα, για όσους θα δουν μόνο αυτό το βίντεο, γιατί διαπίστωσα ότι η ΑΔΑΕ, προστατεύοντας τους νομίμους εκπροσώπους των εταιριών τηλεφωνίας, εξέδιδε αποφάσεις και δεν τις έστελνε στην εισαγγελία, παρότι κάθε μία από αυτές είναι σοβαρότατο ποινικό αδίκημα. Και όταν λέω προστατεύοντας, δεν τους έθετε στην κρίση του εισαγγελέα για να κρίνει αν είχαν ποινική ευθύνη ή όχι. Ανάμεσα λοιπόν στις αποφάσεις που πήγα ήταν η 225 του 2022, που αφορά την μεγαλύτερη παραβίαση του απορρίτου των επικοινωνιών που έχει γίνει στην Ελλάδα και μία από τις μεγαλύτερες παραβιάσεις στην Ευρώπη, το 2020 στα συστήματα της Κοσμοτέ. Από αυτή την εμπλοκή μου, στο τρίτο βίντεο που θα ακολουθήσει, θα αναφερθώ αναλυτικά στο ποινικό σκέλος της υπόθεσης και στο θάψιμο της υπόθεσης από την εισαγγελία. Από αυτή την εμπλοκή μου πήγα και πήρα αντίγραφα από την υπόθεση. Έχω δηλώσει παράσταση προς υποστήριξη της κατηγορίας, καθώς ειδικά σε αυτή την περίπτωση 12 εκατομμυρίων συνδρομητών τα τηλεφωνήματα, τα μεταδεδομένα, όχι το περιεχόμενο, τα πήραν οι εγκληματίες. 4,5 εκατομμυρίων συνδρομητών της Κοσμοτέ, για όλους αυτούς πήρανε, θα είμαι αναλυτικός μετά, με όποιον μιλήσανε και όποιον τους κάλεσε, και για τα υπόλοιπα 7 εκατομμύρια χονδρικά πήρανε, που δεν ήταν συνδρομητές της Κοσμοτέ, πήρανε ποιους συνδρομητές της Κοσμοτέ καλέσανε, πότε κτλ. Μέσα σε αυτούς και εγώ, προφανώς, επί 5 μήνες κάλεσα πάρα πολλές φορές συνδρομητές της Κοσμοτέ. Άρα, έχοντας ένομο συμφέρον για την όλη υπόθεση, πήρα στα χέρια μου τα πάντα, μετά από πολλές περιπέτειες. Και όπως ανέφερα και στο πρώτο βίντεο, είναι υποχρέωσή μου να τα βγάλω στη δημοσιότητα, γιατί καταρχήν δεν βγαίνουν από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Όσο και αν δοκίμασα, η απάντηση, είτε μου τη λένε είτε δεν μου τη λένε, είναι ότι δεν μπορούμε για μεγάλους διαφημιζόμενους να βγάλουμε διάφορα στοιχεία. Αυτά τα οποία διαπιστώνω από την όλη υπόθεση είναι τρομακτικά. Με τα λόγου γνώσεως λέω, πιστεύω, ότι το πολίτευμα το δημοκρατικό στη χώρα έχει δεχτεί ένα τεράστιο πλήγμα από αυτή την υπόθεση και θεωρώ υποχρέωσή μου να τα βγάλω στη δημοσιότητα. Θυμίζω ότι μετά από αυτά τα 3 βίντεο θα οργανώσω ένα space στην πλατφόρμα X, στο Twitter, οπότε όποιος θέλει να ρωτήσει οτιδήποτε θα είμαι στη διάθεσή του, σε μια ζωντανή συνομιλία με οποιονδήποτε, γιατί όλα αυτά βασίζονται σε έγγραφα. Πάμε λοιπόν στην υπόθεση. Τι έγινε? Σύμφωνα λοιπόν με τα έγγραφα και αυτά που έχουν δημοσιοποιηθεί και αυτά που έχω στα χέρια μου που δεν έχουν δημοσιοποιηθεί, τον Απρίλιο του 2020 κάποιοι, μάλλον σταματώ και πάω πίσω. Η υπόθεση λέγεται Hacker Κοσμοτέ, αλλά η έννοια hacker είναι κάτι που το ισχυρίζεται η Κοσμοτέ. Η ΑΔΑΕ δεν έχει αποδεχτεί, δεν συνομολογεί, όπως λέει ξεκάθαρα, θα σας το διαβάσω σε λίγο, δεν αποδέχεται ότι μπήκανε hacker από το εξωτερικό και πήρανε όλα αυτά τα στοιχεία. Άρα, όταν αναφέρομαι σε hacker, ούτε εγώ συνομολογώ, αντίθετα έχω τεράστιο προβληματισμό, δεν συνομολογώ, όπως ούτε η ΑΔΑΕ συνομολογεί, ότι κάποιοι από το εξωτερικό, κακοί hacker, μπήκαν στα συστήματα της Κοσμοτέ και κάνανε ό,τι κάνανε. Αλλά θα τους αναφέρω hacker για την ευκολία της συζήτησης.
Επίσης να αναφέρω ότι μιλάμε για το έτος 2020. Από το Φεβρουάριο, Μάρτιο και μετά όλα κλείσανε στην Ελλάδα. Λόγω της πανδημίας. Και την ίδια χρονιά, κατά τρομερή σύμπτωση σε σχέση με αυτό που θα ακούσετε, είναι η χρονιά του Predator. Αυτοί οι άνθρωποι του Predator θα σκότωναν για να μάθουν τα στοιχεία που μάθανε οι υποτιθέμενοι hacker. Δηλαδή για όλους τους Έλληνες ποιος μιλάει με ποιον. Για παράδειγμα να πω, για έναν εισαγγελέα που αργότερα μπορεί να έγινε εισαγγελέας του Αριουπάγου αντί εισαγγελέας κτλ. Να γνωρίζουν ποιος τον καλούσε και ποιον καλούσε. Γιατί ξέρετε μερικές φορές, γι' αυτό υπάρχει το απόρριτο των επικοινωνιών 160 χρόνια, δεν θέλουμε να μάθουν. Δεν είναι απαραίτητα εγκληματική η συμπεριφορά μας που δεν θέλουμε, αλλά δεν θέλουμε. Ή μπορεί και να είναι για κάποιους. Μπορεί δηλαδή να αποκαλυφθεί μέσα από αυτά τα τηλεφωνήματα ότι ένας εισαγγελέας έχει μία σχέση που δεν είναι καλή. Παρ' όλα αυτά λέει η πολιτεία δεν θέλω να το μάθεις χωρίς να υπάρχει λόγος. Πάμε λοιπόν στην υπόθεση hacker. Τον Απρίλιο λοιπόν του 20 λέει η Κοσμοτέ και δεν το αποδέχεται ως δεδομένο η ΑΔΑΕ ότι κάποιοι λέει βρήκαν τους κωδικούς από έναν υπάλληλό της, μάλλον ξαναγυρίζω πίσω. Η Κοσμοτέ όπως και κάθε εταιρεία τηλεφωνίας έχει κάποιους υπαλλήλους super admin. Μάλιστα από τα πρακτικά της ΑΔΑΕ που διαβάζω για την υπόθεση και που συζητούσαν μεταξύ τους τα μέλη της ΑΔΑΕ, λέει ότι είναι οι θεοί, έτσι τους λέει, οι θεοί. Γιατί είναι οι θεοί? Γιατί μπαίνουν σε όλα τα συστήματα. Λογικό, super admin, 8 άτομα έχει. Έχω και τα ονόματά τους ολονών. Και των 15 μάλλον, που έχουν super πρόσβαση. Θεοί στο σύστημα. Ένας θεός λοιπόν, που αν σας πω τη φράση πόσο υποτιμητικά μιλάει για αυτόν η ΑΔΑΕ, ένας παντελώς ηλίθιος λοιπόν από τους θεούς της Κοσμοτέ, το username και το password που είχε για να μπει στο super σύστημα, το χρησιμοποίησε για να μπει και στο LinkedIn. Ήταν τόσο ηλίθιος που δεν σκέφτηκε ότι ρε παιδί μου, στα social media διαρρέουν οι κωδικοί. Όλοι το ξέρουμε δεκαετίες. Αν φύγει εκεί πέρα τίποτα και είχε papakiote.gr, προσέξτε πόσο πανηλήθιος είναι ο άνθρωπος, και τον είχαν ανάμεσα στους θεούς του συστήματος. Δεν σκέφτηκε αυτός. Αν το πάρει κάποιος κακός, μπορεί να μπει στο σύστημά μου μέσα. Ό,τι σας λέω τώρα, όταν αναφέρομαι στο τι λέει η Κοσμοτέ, ακούστε πότε τα είπε. Τα είπε τον Σεπτέμβριο του 20, αφού έσκασε η ιστορία, πήγε στην ΑΔΑΕ και δήλωσε έχουμε πρόβλημα. Και ελάτε να σας πω την ιστορία. Σύμφωνα με την τελική απόφαση της ΑΔΑΕ, η οποία ολοκληρώθηκε το 22, την ώρα που η Κοσμοτέ πηγαίνει και της ομολογεί τι έγινε, έχει ήδη εις βάρος της 6 παραβιάσεις της πολιτικής ασφαλείας της. Το γνωρίζει. Η Κοσμοτέ γνωρίζει εκείνη την ώρα ότι είναι ένοχη, γιατί δεν έχει πάρει τα μέτρα ασφαλείας, τα οποία με βάση την απόφαση είναι συγκλονιστικά αυτά που δεν έκανε. Άρα έχουμε έναν ένοχο που το Σεπτέμβριο του 20 πάει στην ΑΔΑΕ και λέει κοιτάξτε κάτι. Θα σας πω μια ιστορία, ναι και εγώ είμαι ένοχος, αλλά τελικά ακούστε μια ιστορία, αλλά δεν φταίω εγώ, μπήκανε κάποιοι άσχετοι, άγνωστοι, κακοί, από τη Λιθουανία λέει. Κρατήστε λοιπόν κατά νου ότι ό,τι ακούτε από τα επιχειρήματα της Κοσμοτέ τα έχει πει γνωρίζοντας ότι έχει λερωμένη τη φωλιά της. Τι έχει πει λοιπόν η Κοσμοτέ? Ότι τον Απρίλιο του 20 αυτοί οι κακοί βρήκαν τα στοιχεία του θεού του πανηλήθιου που έχει τους ίδιους κωδικούς. Σταματάω πάλι. Το όνομά του το γνωρίζω. Είναι προφανές ότι το όνομά του είναι το αρχικό του μικρού του ονόματος και το επώνυμό του στο username του, στο email του. Δεν το αναφέρω όμως, γιατί την ώρα που ακούτε αυτό το βίντεο έχω καταθέσει μηνυτήρια αναφορά κατά των λεγόμενων hacker που παραβίασαν το δικό μου απόρριτο όπως και όλον το απόρριτο που ακούτε και πήραν στα χέρια τους τα δεδομένα μου
Και ζητάω την εισαγγελία να ελεγχθεί και αυτός ο συγκεκριμένος κύριος. Γιατί? Γιατί από ό,τι αποδεικνύεται από τα έγγραφα, στο όνομά του γίναν όλα. Επί 5 μήνες ήταν οι λεγόμενοι hacker μέσα στην Κοσμοτέ, χρησιμοποιώντας τα δικά του στοιχεία. Αυτός ερωτήθηκε και λέει δεν ξέρω τίποτα. Πήραν επανειλημμένα αρχεία και φύγανε. Κάνανε 1400 αναζητήσεις στο όνομά του και εγώ αναρωτιέμαι μήπως δεν υπάρχουν hacker και είναι ο ίδιος. Και επειδή μου παραβίασε το απόρριτο η πετιότητά του, ζητάω από την εισαγγελία να ερευνηθεί ο ίδιος. Αφού ολοκληρωθεί η έρευνα θα το ανακοινώσω το όνομά του. Είτε θα πω ότι ο άνθρωπος είναι καθαρός, ορίστε μάθετε το. Εντάξει, μπορεί να είναι πανηλήθιος που έβαλε τον κωδικό σε τέτοιο κρίσιμο σύστημα και στο LinkedIn, στα social media, αλλά είναι καθαρός. Υπάρχει και το άλλο ενδεχόμενο όμως. Άρα το όνομά του θα ανακοινωθεί μόλις ολοκληρωθεί η διαδικασία στην εισαγγελία, που εκτιμώ ότι θα κινηθεί με πολύ γρήγορους ρυθμούς, γιατί είναι αδίκημα του 2020 του Απριλίου. Λέει λοιπόν, ισχυρίζεται η Κοσμοτέ ότι οι κακοί βρήκανε το username και το password του και μπήκανε μέσα στο σύστημα, μπήκανε κάπου, δεν θα το πω τεχνικά πολύ γιατί και εγώ δεν είμαι τεχνικός για να τα λέω έτσι άνετα, μπήκανε σε ένα σύστημα της Κοσμοτέ και με το username και το password του μπήκανε στο κρίσιμο σύστημα και αφού ήταν θεός σε εισαγωγικά όπως τον λέει η ΑΔΑΕ στη συζήτησή της, μπόρεσε να πηγαίνει παντού επί 5 μήνες. Σύμφωνα λοιπόν με τα στοιχεία, εδώ έχω ένα έγγραφο της Κοσμοτέ, το οποίο λέει αυτό που γράφει μετά μέσα και η απόφαση. Το λέει και αυτό που θα σας πω δεν είναι μυστικό, γιατί το αναφέρει και η Αρχή για την Προστασία Προσωπικών Δεδομένων στην απόφαση της. Δεν είναι ότι ήταν μέσα μόνο και έκανε 1400 αναζητήσεις. Τι αναζητήσεις έκανε? Θα πούμε μετά. Απαγορευόντουσαν να γίνουν αυτές οι αναζητήσεις από το συγκεκριμένο. Αναζητήσεις εννοούμε ότι έκανε στη βάση δεδομένων, να βλέπει ποιος μίλαγε με ποιον. Πήρε το αρχείο το οποίο φάγαν τελικά τα εκατομμύρια πρόστιμο, πήρε το αρχείο για το διάστημα 1 με 5 Σεπτεμβρίου, δηλαδή το αρχείο του Σεπτεμβρίου πήρανε 30 GB και φύγανε. Εκτός όμως από αυτό το αρχείο το 30 GB, φύγανε στις 8 Ιουλίου του 20 ένα αρχείο με 37 GB για τη Λιθουανία, ένα αρχείο με 2,4 GB, ένα αρχείο με 8,5 GB τον Ιούλιο. Στις 10 Αυγούστου, ένα μήνα μετά, έφυγε ένα αρχείο με 6,1 GB. Άρα έφυγαν τον Ιούλιο, τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο αρχεία πολλών GB με χρήστη τον κύριο το συγκεκριμένο, τον υπάλληλό της, τον οποίο θα ελέγξει τώρα η εισαγγελία, αν αυτός ήταν ο hacker, και πήγανε λέει στη Λιθουανία. Καταρχήν καταλαβαίνουμε όλοι ότι οι hackers δεν ήταν στη Λιθουανία. Γιατί όταν είσαι hacker και τα κάνεις αυτά, φροντίζεις τα ίχνη σου να χαθούνε. Από τη Λιθουανία θα πήγαν αλλού. Το Λιθουανία το λέμε γιατί εκεί ήταν λέει η IP, όπου θα μπορούσε κάλλιστα και ένας Έλληνας που είναι μες στο σύστημα, μες στο κόλπο, να τα στέλνει στη Λιθουανία για να θεωρήσει και να πει κάποιος ότι πήγανε στο εξωτερικό. Άρα λοιπόν έχουμε το διάστημα των 5 μηνών συνεχή αναζήτηση από τους λεγόμενους hacker, τους υποτιθέμενους hacker μέσα στα συστήματα της Κοσμοτέ, βλέπανε ποιος μιλάει με ποιον. Παράλληλα υπάρχει το Predator, το οποίο το Predator τι έψαχνε να βρει? Ποιος μιλούσε με ποιον. Δηλαδή θα ήθελε αυτοί με το Predator, οι εγκληματίες, θα θέλανε να ξέρουν ο τάδε υπουργός, για να δω τις κλήσεις του 5 μήνες με ποιους μιλάει, να το ψάξω λιγάκι. Κατανοητό, Θα μου πείτε είναι οι ίδιοι? Πήγα στον Αχιλλέα Ζήση και του έδωσα 2 επιστολές. Δεν δέχτηκε να τις πάρει με πρωτόκολλο. Του μίλησα και προσωπικά και τις 2 φορές. Και του είπα την έχετε υπόψη αυτή την υπόθεση, μήπως ήταν οι ίδιοι με το Predator. Μου είπε τη γνωρίζω την υπόθεση, μου λέει. Όσο και δεν μου είπε κάτι άλλο. Ήταν δική του η ευθύνη του αντιεισαγγελέα του Αρείου Πάγου του Αχιλλέα Ζήση που έλεγξε τις υποκλοπές να μπει πιο μέσα. Μπορεί να το έκανε, μπορεί και όχι.
Εγώ δεν γνωρίζω αυτή τη στιγμή, δεν φάνηκε πουθενά ότι εξέτασε και τις δύο υποθέσεις να δει αν οι άνθρωποι του Predator ήταν οι ίδιοι που ήταν οι υποτιθέμενοι hackers στην Κοσμοτέ. Άρα αυτό το διάστημα έχουμε 1, 2, 3, 4, 5 εξαγωγές αρχείων με τεράστια δεδομένα. Έχουμε πάρα πολλές αναζητήσεις, όλα στο όνομα του συγκεκριμένου υπαλλήλου. Έχω εδώ πέρα μπροστά μου και την απόφαση και την έκθεση διενέργειας έκτακτου ελέγχου που μιλάει πιο λεπτομερώς. Η απόφαση 225 του 22. Σας ανέφερα λοιπόν ότι οι αρχεία φύγανε και τον Ιούλιο και τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο. Άρα λοιπόν οι υποτιθέμενοι hacker αναμήνα αρχίσανε, αφού ψάχνανε στην αρχή, δηλαδή κάνανε 1400 αναζητήσεις και κανείς δεν τους πήρε χαμπάρι, σημειωτέων, όπως θα σας διαβάσω, απαγορευότανε στους θεούς super user να κάνουν τέτοιες αναζητήσεις στις βάσεις δεδομένων. Όμως τα μέτρα ασφαλείας της Κοσμοτέ ήταν ανεπαρκή και τελικά έγιναν. Και για να γνωρίζετε, για αυτή την υπόθεση δεν έχει διωχθεί κανείς ποινικά. Κανείς. Ούτε από την εταιρεία την Κοσμοτέ, ούτε hacker. Είμαστε 5 χρόνια μετά από αυτό και η εισαγγελία πετάει χαρταετό. Οι hacker λοιπόν, οι υποτιθέμενοι, είχαν αρχίσει Ιούλιο, Αύγουστο, Σεπτέμβριο, θα παίρνανε. Εάν δεν έσκαγε το αρχείο που έσκασε το Σεπτέμβριο, έσκασε ένα αρχείο γιατί δεν χώραγε τα 30 γίγα, θα ήταν ακόμα εκεί 5 χρόνια μετά. Γιατί δεν ήταν ικανά τα μέτρα ασφαλείας της Κοσμοτέ, τα τσακάλια της Κοσμοτέ, να καταλάβουν τι γινόντουσαν. Αυτό λέει η απόφαση της ΑΔΑΕ, η οποία να σας πω ότι έχει επιβεβαιωθεί και από το Διοικητικό Εφετείο Αθηνών, δηλαδή 100% η Κοσμοτέ είχε τεράστια ευθύνη, έκανε 6 παραβιάσεις της πολιτικής ασφαλείας. Για το Σεπτέμβριο λοιπόν, 1 με 5 Σεπτεμβρίου, που ήταν γι' αυτό που τιμωρήθηκε, τι απεκαλύφθη? Ότι πήραν οι hacker ένα αρχείο με όλες τις κλήσεις, 4,5 εκατομμυρίων, όχι το περιεχόμενο, τονίζω τα μεταδεδομένα, δηλαδή ποιος κάλεσε ποιον, είτε κάλεσε η Κοσμοτέ Vodafone είτε Vodafone Κοσμοτέ, πόσο διήρκησε η κλήση, που ήταν ο καθένας, σε ποιες κεραίες και άλλα προσωπικά δεδομένα, αν ήταν άντρας ή γυναίκα κτλ. Πήρανε λοιπόν το Σεπτέμβριο, αυτό είναι δεδομένο. Πώς απεδείχθη ότι υπήρχε αυτό το περιεχόμενο σε αυτά τα 30 GB? Γιατί η Κοσμοτέ προσκόμισε το αρχείο καταγραφής, το λεγόμενο, τα logs, όπου περιέγραφε τι ήταν μέσα. Και ρωτάει κάποιος, για τον Ιούλιο που φύγανε 37 GB, δεν προσκομίστηκε τα log? Δυστυχώς την πατήσαμε. Κάτι έγινε, χάλασε τεχνικά εκεί πέρα και δεν υπάρχουν τα logs. Βέβαια, κάποιος λογικός νους, ο κοινός νους που θα πει και ο δικαστής, θα υποθέσει ότι αφού το Σεπτέμβριο φύγανε 30 GB και είχαν τα δεδομένα 12 εκατομμυρίων συνδρομητών, όταν φύγαν 37 GB τον Ιούλιο, πάλι τα ίδια θα ήταν. Για άλλο χρονικό διάστημα. Και όταν φύγαν τον Αύγουστο 6,1 GB, πήρανε για κάποιους λιγότερους. Ίσως μόνο για τους υπουργούς, για τους εισαγγελείς, για τους δημοσίους υπαλλήλους. Λέω ίσως, δεν ξέρω. Παρ' όλα αυτά το έγκλημα δεν αποδεικνύεται, γιατί λέει η Κοσμοτέ, τι κρίμα. Είχαν χαλάσει τα logs ακριβώς για εκείνο το διάστημα. Είχαν χαλάσει. Κρίμα, μεγάλο. Εδώ λοιπόν στην απόφαση τη 225, στην απόρριτη έκδοση, σε αυτή που δεν τα κρύβει όλα, θα ακούσετε μετά το βίντεο το επόμενο για την εισαγγελία και θα πέσετε κάτω από τα γέλια και μετά όχι θα σηκωθείτε να χειροκροτάτε τη δικαιοσύνη, θα δείτε πώς θα αισθανθείτε. Λέει λοιπόν στη σελίδα 7, όπως επισημάνθηκε, διαπιστώθηκε ότι δεν μας παραδώσαν τα αρχεία καταγραφής για τις ημερομηνίες 7 και 8 Ιουλίου, τότε που φύγανε τα 45 GB, γιατί λέει η Κοσμοτέ δήλωσε ότι τα αρχεία καταγραφής μεταξύ 6 Ιουλίου και 9 Ιουλίου δεν έχουν διατηρηθεί εξαιτίας τεχνικού προβλήματος των σερβερ που δεν σχετίζεται με το περιστατικό. Γιατί λέει ότι διατηρηθήκανε μόνο για 3 μέρες και μετά σβηνόντουσαν. Ανέφερα νωρίτερα, και εδώ θέλω να το πω ξεκάθαρα, ότι οι hacker προς το παρόν είναι μόνο στους ισχυρισμούς της Κοσμοτέ.
Στην απόφαση 225 του 22, στη σελίδα 20, η ΑΔΑΕ αναφέρει: «Αβασίμως επικαλείται η Κοσμοτέ ότι συνομολογείται και από την ΑΔΑΕ πως ο επιτιθέμενος απέκτησε διαχειριστική πρόσβαση στους εξυπηρετητές της υποδομής web hosting, χρησιμοποιώντας τα στοιχεία πρόσβασης διαχειριστή από λίστες που συντηρούν hackers με κωδικούς πρόσβασης που έχουν διαρρεύσει από μέσα κοινωνικής δικτύωσης, καθώς ο τρόπος με τον οποίο έλαβε χώρα η κρίσιμη διαρροή δεν κατέστη δυνατό να επιβεβαιωθεί, πολλό δε μάλλον να συνομολογηθεί με την έκθεση διενέργειας ελέγχου της ΑΔΑΕ». Και λέει πιο κάτω: «Η εταιρεία επιλέγει να θεμελιώσει τα επιχειρήματά της περί έλλειψης ευθύνης της σε μία πιθανολογούμενη μόνο εκδοχή του τρόπου με τον οποίο έλαβε γνώση ο επιτιθέμενος των κρίσιμων στοιχείων πρόσβασης. Καθώς από τα στοιχεία του φακέλου δεν προκύπτει ότι αποκλείεται ο επιτιθέμενος να έλαβε γνώση των κρίσιμων στοιχείων με άλλο τρόπο, ούτε ότι τα εν λόγω στοιχεία δεν έχουν εκτεθεί και σε άλλου είδους διακινδύνευση πέραν της συμπερίληψής τους στη συγκεκριμένη λίστα hacker». Δηλαδή λέει η ΑΔΑΕ αυτό που είπα και εγώ τώρα στον εισαγγελέα, ότι αυτός ο ισχυρισμός είναι της Κοσμοτέ, που πιθανόν τον κάνει για να θεμελιώσει τα επιχειρήματά της περί έλλειψης ευθύνης της. Η ΑΔΑΕ δεν αποδέχεται ως δεδομένο ότι κάποιοι κακοί hacker από το εξωτερικό μπήκανε μέσα και λέει ότι ενδεχομένως τα στοιχεία πρόσβασης του υπαλλήλου της, του συγκεκριμένου, να δοθήκανε χέρι-χέρι. Δεν λέει χέρι-χέρι, αλλά λέω εγώ με άλλο τρόπο. Δηλαδή είπανε, ας πούμε, θα πάω σε ένα σενάριο, δεν είναι αλήθεια αυτό, δεν έχω κανένα στοιχείο, αλλά μπορεί κάποιος από εκεί μέσα να είπε σε κάποιους από αυτούς του Predator, να σου πω, πάρε τους κωδικούς μου και κάνε το κουμάντο σου, εσύ μη κουράζεσαι τώρα να ψάχνεις και τα λοιπά. Δεν είναι αληθές. Δεν ισχυρίζομαι ότι κάτι τέτοιο ισχύει, όμως η ΑΔΑΕ λέει ότι δεν αποκλείεται τίποτα για τους κωδικούς πρόσβασης. Συνεχίζω επί της απόφασης, είπαμε δεν συνομολογεί. Άλλο ένα θα διαβάσω από την απόφαση μόνο. Ένα από αυτά που καταλόγησαν, η απόφαση της ΑΔΑΕ εις βάρος της Κοσμοτέ, της καταλόγησε ότι δεν άλλαζε τους κωδικούς πρόσβασης όσο συχνά έπρεπε να τους αλλάζει. Το ήξερε αυτό η ΑΔΑΕ, η Κοσμοτέ, το 2020 όταν πήγε και είπε έχουμε πρόβλημα. Ήξερε ότι ήταν φάουλ. Από πότε το ήξερε? Το ήξερε από το 2018. Το 2018 η Κοσμοτέ της είχε επισημανθεί ότι πρέπει να αλλάζει συχνότερα τους κωδικούς και ακούστε τι είχε πει το 2018. Αυτή η εταιρεία όπου την ελέγχουν δύο ευρωπαϊκές κυβερνήσεις. Επισημαίνεται, λέει η ΑΔΑΕ, τώρα γράφει εδώ, ότι η Κοσμοτέ είχε πραγματοποιήσει τους σχετικούς ελέγχους που προβλέπονται στην παράγραφο τάδε κατά τη διαδικασία αποτίμησης κινδύνων. Από την εξέταση του αρχείου με τους σχετικούς ελέγχους για το σύστημα BDA προκύπτει ότι η μη συμμόρφωση με την απέτηση για περιοδική αλλαγή των κωδικών πρόσβασης είχε διαγνωστεί ήδη από τις αρχές του 2018, αλλά ότι ο χρόνος ως χρόνος αναμενόμενης συμμόρφωσης είχε οριστεί το πρώτο τρίμηνο του 2021, δηλαδή 3 χρόνια και πλέον έτη από την αρχική διαπίστωση της μη συμμόρφωσης και χωρίς μάλιστα να έχουν προταθεί ανάλογα μέτρα για τη μείωση του προκαλούμενου κινδύνου. Να το κάνω τα λιράκια. Το 2018 η Κοσμοτέ είχε διαγνώσει ότι με βάση την πολιτική ασφαλείας έπρεπε οι κωδικοί πρόσβασης να αλλάζουν πολύ πιο συχνά. Και τι είπε το 2018? Εντάξει, λέει, θα το κάνουμε ως το 2021. Το 2018 είμαστε ακόμα στο μνημόνιο. Θυμίζω στο πρώτο βίντεο τις τρομακτικές αποφάσεις της ΑΔΑΕ που ήταν τρύπες ανοιχτές για να βλέπει όποιος ήθελε τις κλήσεις, και αντί να πει το κάνουμε αμέσως ή παίρνουμε άλλα μέτρα, λέει η ΑΔΑΕ δεν έκανες τίποτα. Άρα εις γνώση σου, Κοσμοτέ, άφησες ανοιχτό το κίνδυνο, αφού δεν αλλάζαν τους κωδικούς τους, δεν ήταν υποχρεωμένοι να αλλάζουν συνεχώς, εις γνώση σου το άφησες. Και πηγαίνω τώρα στην έκθεση διενέργειας ελέγχων.
Στη σελίδα 20 αναφέρεται στα συμπεράσματα της ομάδας ελέγχου της ΑΔΑΕ και λέει: από τον έλεγχο των αρχείων καταγραφής για το διάστημα 2 Ιουλίου του 20 ως 8 Σεπτεμβρίου του 20 προέκυψαν 1441 εγγραφές που αφορούν στο λογαριασμό και λέει το όνομα του υπαλλήλου. Η πλειοψηφία των παραπάνω εγγραφών, δηλαδή 1351 από τις 1441, αφορούν σε εντολές, commands που εκτελέστηκαν από το λογαριασμό του κυρίου, ενώ οι υπόλοιπες αποτελούν δευτερογενείς συστημικές εγγραφές. 1441 εγγραφές στο όνομά του, όπου μάλιστα, για να μην μιλάμε μέρες, αυτός ο άνθρωπος πριν το 20 δεν φαινόταν να δίνει εντολές μέσα στο σύστημα αυτό. Ο Θεός. 1441 αναζητήσεις, εγγραφές. Έψαχνε. Ήταν οι εγκληματίες που ψάχνανε και λέγανε για να δούμε ποιοι είναι, ποιος μιλάει, τι κάνει, τι ράνει. Εδώ λέει κάτι το οποίο ζητάω από τον εισαγγελέα να το ερευνήσει. Προκύπτει από εδώ τα έγγραφα ότι υπάρχουν κάποιες σημειώσεις, θα το αναφέρω μόνο χωρίς να μπω πιο μέσα γιατί υπάρχει μια αντίφαση. Τιμωρήθηκε η Κοσμοτέ γιατί δεν άλλαζε το password. Όμως εδώ προκύπτει ότι ο χρήστης αυτός είχε την εντολή password στο Linux. Εκτελέστηκε λέει πρώτη φορά τον Ιούλιο του 20 με επιτυχία. Αυτό επιβεβαιώνεται από την εταιρεία. Ο επιτιθέμενος λέει άλλαξε το password του λογαριασμού, το όνομα, στις 2 Ιουλίου του 20. Μα εγώ αναρωτιέμαι, αν ο hacker αλλάζει το password του υπαλλήλου της Κοσμοτέ, πώς ο υπάλληλος Κοσμοτέ την άλλη μέρα μπορεί να είναι μέσα με το παλιό password? Και υπάρχει και μία λίστα καταγραφών με αλλαγή του password 20 Απριλίου, 20 Μαΐου, 1 Ιουλίου, 10 Αυγούστου, password change for τον χρήστη. Μία αντίφαση την οποία κατά τη γνώμη μου ο εισαγγελέας πρέπει να καλέσει και τους υπευθύνους της Κοσμοτέ, στη δική μου μήνυση τώρα πλέον, να εξηγήσουν αυτό. Το ζητάω από τον εισαγγελέα. Πώς άλλαζε ο hacker ή όποιος άλλαζε το password και λέγατε ότι δεν άλλαζε? Ανέφερα προηγουμένως ότι η ΑΔΑΕ δεν συνομολογεί ότι στο σύστημα μέσα και όλα αυτά γίνανε με κάποιους άγνωστους hacker από τη Λιθουανία. Στη σελίδα λοιπόν 32 της αναφοράς της ΑΔΑΕ λέει: στο ίδιο σχετικό η εταιρεία δήλωσε ότι το κακόβουλο λογισμικό εντοπίστηκε ότι είχε εισαχθεί και εγκατασταθεί στο directory του ιστότοπου otplus.gr που φιλοξενούταν στον εν λόγω κόμβο, αλλά δεν ήταν δυνατόν να διαπιστωθεί ο ακριβής τρόπος εισαγωγής του, καθώς δεν τηρούνταν σχετικά αρχεία καταγραφής. Η εκτίμηση της εταιρείας είναι ότι ο επιτιθέμενος εκμεταλλεύτηκε κάποια αδυναμία του ιστότοπου, η οποία του έδωσε τη δυνατότητα εισαγωγής του παράνομου λογισμικού κώδικα. Δηλαδή, δεν υπάρχει καμία απόδειξη ότι κάποιος απ' έξω μπήκε, είναι υπόθεση της εταιρείας. Διαπίστωσε ότι βρήκε ένα λογισμικό και υποθέτει ότι μπήκε λέει κάπως που δεν ξέρει και έβαλε τον παράνομο κώδικα. Ένα ακόμα, η Κοσμοτέ τιμωρήθηκε από την ΑΔΑΕ για 6 αποκλήσεις από την πολιτική ασφάλειας. Αναφορικά με την απόκληση 5, ποιο είναι εδώ το ζήτημα? Ότι όταν ένας από τους θεούς τους λεγόμενους, που ήταν και αυτός ο άνθρωπος που είχε βάλει τους ίδιους κωδικούς του αλλού, όταν έμπαινε μέσα, από εκεί και πέρα έπρεπε να έχει σε κάποια σημεία, έπρεπε να έχει εμπόδιο να μην μπορεί να κάνει ό,τι θέλει χωρίς username και password. Θα σας διαβάσω τι λέει για να γίνει κατανοητό. Απόκληση 5. Αυτό το γράφει τώρα η ΑΔΑΕ. Κατά το χρόνο που έλαβε χώρα
το υποέλεγχο περιστατικό, 7 χρήστες, μεταξύ αυτών και ο συγκεκριμένος, είχαν τη δυνατότητα, αφού συνδεθούν στο σύστημα BDA, εκεί ήταν super user, εκτελώντας την εντολή sudo, να συνδεθούν ως χρήστες root με όλα τα σχετικά δικαιώματα, χωρίς τη χρήση κωδικού πρόσβασης για τη σύνδεση με αυτό το λογαριασμό σε αυτό το σύστημα. Παρά τα προβλεπόμενα στην παράγραφο 2 της πολιτικής λογικής πρόσβασης εταιρείας, όπως έχει εγκριθεί το 2012 και το 2013. Δηλαδή, η πολιτική ασφαλείας πρόβλεπε να μην γίνεται αυτό και όμως η εταιρεία τους είχε ανοιχτό το παράθυρο. Και έτσι μπήκαν οι λεγόμενοι υποτιθέμενοι hacker και πήραν όλα τα δεδομένα μας. Και το τελευταίο στοιχείο από την έκθεση της ΑΔΑΕ αφορά την απόκληση 6. Πάλι το ίδιο. Ξέρανε και δεν είχαν πάρει τα μέτρα ασφαλείας. Σας το διαβάζω. Αυτό το γράφει η ΑΔΑΕ. Κατά το χρόνο που έλαβε το παραστατικό και ειδικά ως προς τις καταγραφές που ξεκίνησαν στις 27 Ιουλίου του 20, οι οποίες αφορούσαν σε εντολές που δεν αποτελούσαν προγραμματισμένες εντολές αναζήτησης, είναι αυτές οι 1400 που σας ανέφερα πριν, δεν ήταν προγραμματισμένες εντολές, ούτε εντάσσονται αυτές οι αναζητήσεις, οι εντολές, σε συνήθεις εργασίες με τις οποίες είναι επιφορτισμένος ένας διαχειριστής λειτουργικών συστημάτων, από το λογαριασμό του οποίου οι εντολές αυτές καταχωρίζονταν, δεν εντοπίστηκε από την εταιρεία κενό ασφαλείας μετά από έλεγχο συμβάντων και συναγερμών, παρά τα προβλεπόμενα στην πολιτική ασφαλείας που είχε εγκριθεί το 12 και το 13. Δηλαδή, όφιλε η Κοσμοτέ να λέει, να έχει συστήματα ασφαλείας όπου παίρνει ένα super user και αρχίζει και κάνει αναζητήσεις, εντολές 1400, άσχετες με το αντικείμενο του. Όφιλε να έχει καμπανάκι και να πει τι γίνεται εδώ πέρα. Η Κοσμοτέ έχει κάθε χρόνο 1,2-1,3 δισεκατομμύρια ευρώ κέρδη προφόρων τόκων και αποσβέσεων. Όφιλε να ξοδεύει χρήματα για να έχει τα πάντα να μην γίνονται αυτά. Και γι' αυτό λοιπόν εντόπισε η ΑΔΑΕ αυτά τα σημεία, τα οποία την τιμώρησε με το μυθικό πρόστιμο των 3,2 εκατομμυρίων ευρώ. Μυθικό βέβαια είναι ανέκδοτο, γιατί όταν έχεις 1 δισεκατομμύριο ευρώ κέρδη και φας τελικά για μια τέτοια τεράστια παραβίαση συνολικά από την ΑΔΑΕ και από την αρχή για τα προσωπικά δεδομένα 10 εκατομμύρια πρόστιμο, καταλαβαίνετε πόσο αδιάφορο είναι για την εταιρεία τηλεφωνίας. Κλείνω λοιπόν αυτό το βίντεο, αφού ανέφερα τα ζητήματα που είναι εις γνώση μου, λέγοντας ότι οι συνέπειες από ό,τι έγινε είναι τρομακτικές. Αυτή τη στιγμή κάποιοι άγνωστοι, η εισαγγελία δεν τους έχει βρει, έχουν στα χέρια τους όλες τις κλήσεις όλων των Ελλήνων συνδρομητών. Μάλλον να μην πω όλων, των συνδρομητών της Κοσμοτέ όλων, για όσους ήταν συνδρομητές σίγουρα Σεπτέμβριο, 1 με 5 Σεπτεμβρίου του 20, αλλά προφανώς από ό,τι ακούτε και για το προηγούμενο διάστημα βλέπανε και παίρναν και άλλα στοιχεία τον Ιούλιο και τον Αύγουστο. Ας πούμε λοιπόν σίγουρα για 1 με 5 Σεπτεμβρίου όποιος ήταν συνδρομητής Κοσμοτέ ξέρουν ακριβώς ποιος τον κάλεσε και ποιον κάλεσε, και για άλλα 7 εκατομμύρια συνδρομητές άλλων εταιριών ξέρουν με βεβαιότητα ποιους συνδρομητές Κοσμοτέ καλέσανε. Άρα λοιπόν αυτοί οι εγκληματίες οι οποίοι δράσαν το ίδιο διάστημα με το Predator, οι οποίοι δεν ξέρουμε ποιοι είναι, δεν ξέρουμε αν είναι κρατικοί παράγοντες, δεν ξέρουμε αν είναι άνθρωποι της νύχτας, δεν ξέρουμε αν είναι μεγαλοεπιχειρηματίες που θέλουν να ελέγχουν το σύμπαν για να παίρνουν έργα, δεν ξέρουμε αν είναι ναρκέμποροι, αν είναι η μαφία, η Greek Mafia η οποία θέλει να ελέγχει το σύμπαν για να αθωώνεται, να παρανομεί και να αθωώνει, δεν ξέρουμε ποιοι είναι, δεν ξέρουμε αν είναι ξένες μυστικές υπηρεσίες. Γιατί είδαμε ότι η BND η γερμανική ψάχνεται για κάτι τέτοια. Έχει παρελθόν. Ποια δημοκρατία μιλάμε? Αν δηλαδή σήμερα ένας ανώτατος εισαγγελέας που καλείται να ασκήσει μια ποινική δίωξη από τα τηλεφωνήματά του, αυτοί οι οποίοι ελέγχονται από αυτόν τον εισαγγελέα, του στείλουν ένα μήνυμα ότι που πας, εδώ το παιδί σου έχει σχέσεις
που δεν πρέπει. Τι προτιμάς? Εγώ να πάω σπίτι μου ή το παιδί σου να βγει στα κάγκελα? Εάν ελέγχουν έναν περιφερειάρχη, ο οποίος μοιράζει εκατομμύρια και τον έχουν πιάσει για παράνομες σχέσεις ή παράνομες ερωτικές σχέσεις ή παράνομες σχέσεις να λαδώνεται, να έχει σχέση με τους εργολάβους, τι νομίζετε ότι θα κάνει αυτός? Και όπως θα ακούσετε στο επόμενο βίντεο, αυτό το θέμα το σοβαρό είναι τελείως αδιάφορο για την ελληνική δικαιοσύνη. Τελείως, σε βαθμό που να λες ότι δεν είναι δυνατόν. Συνεχίζουμε με το επόμενο βίντεο που θα αναφερθούμε στην ποινική αντιμετώπιση αυτού του ζητήματος.